Ηλιακτίδα χρυσή, παραμύθι γλυκό. Κλείσε τα ματάκια σου και ζήσε ένα μυστικό. Η Λένα ζούσε σε ένα μικρό σπιτάκι στην άκρη του δάσους. Κάθε μέρα παρατηρούσε τα πουλιά να πετούν και τα δέντρα να αλλάζουν χρώματα με τις εποχές. Ο αέρας ήταν κρύος και το φθινόπωρο έδινε τη θέση του στον χειμώνα. Η Λένα αγαπούσε το δάσος, αλλά κάποιες φορές ένιωθε μόνη της όταν όλα γύρω της γίνονταν σιωπηλά. Όταν το χιόνι άρχισε να σκεπάζει το έδαφος, οι φίλοι της Λένα στα ζώα του δάσους εξαφανίστηκαν για να βρουν ζεστασιά. Η Λένα κοίταζε το λευκό τοπίο και αναρωτιόταν πού είχαν πάει όλοι. Ένιωσε μια μικρή λύπη στην καρδιά της, αλλά αποφάσισε να βγει για μια βόλτα, ελπίζοντας να βρει κάτι μαγικό. Καθώς περπατούσε ανάμεσα στα δέντρα, η Λένα είδε κάτι παράξενο. Μια μεγάλη αρκούδα, κουλουριασμένη κάτω από ένα πεσμένο κορμό, έτοιμη να κοιμηθεί. Η καρδιά της Λένας χτύπησε δυνατά, αλλά η αρκούδα άνοιξε τα μάτια της και την κοίταξε ήρεμα. «Γεια σου, μικρή φίλη», είπε η αρκούδα με απαλή φωνή. Η Λένα δίστασε, αλλά η αρκούδα χαμογέλασε με καλοσύνη. «Μη φοβάσαι», είπε. «Ετοιμάζομαι για τον χειμέριο ύπνο. Θέλεις να καθίσεις δίπλα μου για λίγο?» Η Λένα κάθισε προσεκτικά κοντά στην αρκούδα και ένιωσε μια ζεστασιά να γεμίζει το στήθος της. Για πρώτη φορά, η μοναξιά της έμοιαζε λίγο πιο ελαφριά. «Γιατί κοιμάσαι τόσο πολύ το χειμώνα?» ρώτησε η Λένα. Η αρκούδα απάντησε. «Το δάσος κοιμάται μαζί μου. Όταν ξυπνήσω, όλα θα είναι καινούρια. Η μοναξιά του χειμώνα με βοηθά να ονειρεύομαι και να φαντάζομαι όμορφα πράγματα». Η Λένα σκέφτηκε πως ίσως και εκείνη να μπορούσε να χρησιμοποιήσει τη φαντασία της για να γεμίσει τις ήσυχες μέρες. Όταν η αρκούδα αποκοιμήθηκε, η Λένα μάζεψε κλαβάκια και έφτιαξε μικρά γλυπτά στο χιόνι. Έπλασε ζώα, κάστρα και δέντρα, γεμίζοντας το δάσος με τις φανταστικές της δημιουργίες. Η μοναξιά της έγινε ζωγραφιά πάνω στο λευκό χαλί του χειμώνα. Οι μέρες περνούσαν και το χιόνι σκέπαζε τα πάντα. Η Λένα κάθε μέρα πήγαινε να ελέγξει την αρκούδα και να της διηγείται ιστορίες, ακόμα κι αν κοιμόταν βαθιά. «Όταν ξυπνήσεις, θα σου δείξω όλα τα καινούρια πράγματα που έφτιαξα», της ψιθύριζε με προσμονή. Με τον ερχομό της άνοιξης, το χιόνι άρχισε να λιώνει και τα πρώτα λουλούδια ξεπρόβαλαν. Μια μέρα, η αρκούδα άνοιξε τα μάτια της και τεντώθηκε. Η Λένα χαμογέλασε και της έδειξε όλα όσα είχε δημιουργήσει. «Το δάσος ξαναζωντανεύει, όπως και εμείς», είπε χαρούμενη. Η αρκούδα θαύμασε τις δημιουργίες της Λένας και γέλασε με καλοσύνη. «Είσαι αληθινή καλλιτέχνηδα, μικρή μου φίλη», είπε. Μαζί περπάτησαν στο δάσος, ανακαλύπτοντας καινούριες μυρωδιές και ήχους. Η μοναξιά της Λένας είχε πλέον μεταμορφωθεί σε χαρά και φιλία. Το βράδυ, η Λένα κοίταξε τον ουρανό γεμάτη ευγνωμοσύνη. Σκέφτηκε πως, ακόμα και όταν νιώθεις μόνος, μπορείς να βρεις φαντασία και δύναμη μέσα σου. Και όταν έρθει η ώρα, η φιλία ανθίζει σαν τα λουλούδια της άνοιξης. Η Λένα χαμογέλασε, ξέροντας πως ο χειμώνας ήταν μόνο η αρχή μιας όμορφης ιστορίας.